Λοιπόν, το πρωί της 19ης Ιουλίου πρέπει να σας πω ότι οι Τούρκοι αποφασίσαν να γίνει εισβολή στο Παρασκευό Σαββατοκύριακο, γιατί θεωρούσαν ότι με αυτόν τον τρόπο θα έχουν αδρανοποιήσει ή δεν θα μπορέσουν να ενεργοποιήσουν τους διεθνείς οργανισμούς, όπως ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, η Ευρωπαϊκή Κοινότητα. Οπότε σκεφτόμαστε, γιατί είναι εποχές διακοπών, οι άνθρωποι πάνε στα σπίτια τους και αυτοί οι ανώτεροι αξιωματούχοι. Λοιπόν, το πρωί της 19ης Ιουλίου του 1974, ο εικονικός πρόεδρος του Ιωαννιδικού καθεστώτος, ο στρατηγός Φέδων Γκυζίκης, σηκώνει το τηλέφωνο καταλημμένος από νευρικότητα. Οι Τούρκοι ετοιμάζονται να αποβιβαστούν στην Κύπρο. Είναι ήδη γνωστό. Ο διεθνής τύπος αναφέρεται σε αυτό. Όχι την επόμενη μέρα που γίνεται η εισβολή, αλλά τις 2 προηγούμενες μέρες. Βοά ο τόπος, εκτός βέβαια από τον τόπο που λέγεται Κύπρος και Ελλάδα. Η εθνοφρουρά είναι ακέφαλη, γιατί τον στρατηγό Ντενίζη τον έχουν ανακαλέσει επειδή θεωρούσαν ότι είναι πρόβλημα στο να αποδεχθεί το σχέδιο το οποίο έχει ήδη ετοιμαστεί και θα εκτελεστεί, μαζί και η ιστορία του ελληνισμού. Και ψάχνει λοιπόν κάποιο, η Αθήνα, να φορέσει ξανά τη στολή και να βγάλει το φίδι από την τρύπα. Και ο συνομιλητής του Γκυζίκη είναι ο απόστρατος Καραμπέρης, στρατηγός, που επίσης δικάστηκε στους Πρωτέτιους. Αρνείται βεβαίως με μια φράση που θα έπρεπε κανονικά να χαραχτεί στην είσοδο του κάθε αρχείου που ξεκινάει με τη λέξη Κυπριακό. Πέσατε στην παγίδα και ψάχνετε για εξελαστήρια θύματα. Δεν λέει κάνετε λάθος. Λέει πέσατε στην παγίδα, Και η λέξη παγίδα προϋποθέτει κάποιον που την έχει στήσει. Αυτό το κείμενο λοιπόν αφορά για αυτούς που έστησαν αυτήν την παγίδα. Όχι για τους προφανείς δράστες ή τους χρήσιμους ηλίθιους όπως ήταν ο Ιωαννίδης, ο Σαμψόν, οι συνταγματάρχες, που η ιστοριογραφία φόρτωσε όλο το βάρος πολύ βολικά, ώστε να μην χρειαστεί να κοιτάξουμε ψηλότερα ή μακρύτερα. Και η θέση που θα υποστηρίξω και θα αποδείξω δεν είναι μια απλή διατύπωση και δυσάρεστη στις συνέπειές της. Η τραγωδία της με την εισβολή στην Κύπρο το 1974 δεν ήταν ένα ατύχημα ενός καλοκαιριού, ούτε καν αποκλειστικό έργο της Χούντας. Ήταν ο τελευταίος κρίκος μιας αλυσίδας που άρχισε να συντίθεται τουλάχιστον 20 χρόνια νωρίτερα, με τη βρετανική πολιτική να επιδιώκει σε ένα επίπεδο μακροστρατηγικής ένα πολύ συγκεκριμένο αποτέλεσμα και να διαμορφώνει βήμα το βήμα τους πολιτικούς σχηματισμούς και στην Κύπρο και στην Ελλάδα, ώστε το αποτέλεσμα στο τέλος να μοιάζει με μια μοιραία σύμπτωση, ένα μοιραίο γεγονός ή μια ηλιθιότητα κάποιου. Αυτό λοιπόν που έχω και σκοπεύω να σας εξηγήσω και να αναφερθώ, αντλεί τα στοιχεία του από τα βρετανικά αρχεία, όπως τα διάβασε ο Μπιλ Μάλισον, ο πρώην Βρετανός διπλωμάτης που ξέρει τους φακέλους του Foreign Office καλύτερα από τον καθένα, από την κριτική του Christopher Hitchens που έγραψε για τον εγκληματία ονόματι Kissinger, από τα αμερικάνικα έγγραφα και τις εκθέσεις των επιτροπών Pike του Κογκρέσου, από την τουρκικής και αμερικάνικης προέλευσης επιχειρησιακή ιστορία των Erickson και Ware, και από 2 ελληνικά ή 3 θα έλεγα νομίζω μπροστά μου ιστορικά ντοκουμέντα που αφορούν τις απομαγνητοφωνημένες συζητήσεις, την ίδια την προσωπογραφία του Ιωαννίδη. Η μαρτυρία είναι τεκμηριωμένη και το λέω. Όπου είναι η εικασία, η καταγγελία, επίσης θα το πω, γιατί ο νόμος αυτής της δουλειάς απαιτεί να μην χαρίζουμε σε καμία πλευρά. Για να καταλάβει κανένας γιατί η Κύπρος έγινε το θύμα και παραμένει το θύμα, πρέπει πρώτα να δεχτεί ότι δεν ήταν ποτέ στα μάτια των ισχυρών τόπος με ανθρώπους. Ήταν ένα ακίνητο, ένα οικόπεδο.
στην παγκόσμια σκακέρα της Ανατολικής Μεσογείου. Και η φράση αυτή δεν είναι δική μου. Το 1878, όταν η Βρετανία απέσπασε την Κύπρο από την διαλυόμενη Οθωμανική Αυτοκρατορία, με μυστική συμφωνία που εξόργησε τους Γάλλους, ο Ντιζραέλη έγραψε στη βασίλισσα Βικτωρία, ότι η Κύπρος ήταν το κλειδί της Δυτικής Ασίας. Ένα κλειδί δεν το αγαπάς, το κρατάς. Πέρα από την απόκτηση αυτή, στεκόταν και σε μια αιμονή αιώνων να κρατηθεί η Ρωσία μακριά από την Ανατολική Μεσόγειο. Και ήδη το 1841 ο Edmund Lyons, ναι, είναι οι ιδρυτές που γιορτάζουν τους Lions, ο οργανισμός αυτός εδώ που υπάρχει, ναι, είχε διατυπώσει το αξίωμα με τη Βρετανική ομότητα, για να ξέρουμε σε τι οργανώσεις εντασσόμαστε δηλαδή. Μια πραγματική ανεξάρτητη Ελλάδα είναι ένας παραλογισμός. Η Ελλάδα μπορεί να είναι είτε αγγλική είτε ρωσική. Και αφού δεν μπορεί να είναι ρωσική, πρέπει να είναι αγγλική. Και ο παππούς μου Αλέξανδρος, πρόσφυγας από την πόλη, το έλεγε με τον δικό του τρόπο. Υπτάνα η Βρετανία, και δεν ήταν βρισιά. Ήταν η συμπίκνωση 100 χρόνων εμπειρίας. Η ελληνική ανεξαρτησία το 1821 κερδίθηκε παρά τη Βρετανία και χάρη στη Ρωσία και στη Γαλλία. Και η Βρετανία παρενέβη στο Ναβαρίνο περισσότερο από φόβο για τη Ρωσία παρά φυσικά από οποιαδήποτε μορφής αγάπης για την Ελλάδα. Και ο Wellington περιέγραψε την ναυμαχία αυτή ως ένα δυσάρεστο γεγονός. Ναι, ο γνωστός Wellington, ο οποίος ως άνθρωπος των Rothschilds νίκησε τον Ναπολέοντα στο Βατερλό. Η αρχιτεκτονική λοιπόν είναι σταθερή σε όλη την νεότερη ιστορία. Γιβραλτάρ στη Δύση, Μάλτα στο κέντρο, Κύπρο στην Ανατολή. Και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο ρόλος του χωροφύλακα περνά ομαλά, ή τελείως ανώμαλα θα έλεγα, από τη Βρετανία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Αυστρουγγαρία της ισορροπίας δυνάμεων αντικαθίσταται από την Ουάσιγκτον. Θα πρέπει να σας πω ότι και αύριο θα είναι το αντικείμενο στην εκπομπή μου, ότι η σύγκρουση ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και τη Βρετανία, που διεξάγεται ανάμεσα στο 1955 και στο 1960, μια σύγκρουση που έπρεπε με βασικούς μοχλούς και τρόπους να ξεπεταχτεί η βρετανική επιρροή από αυτό που παλιά αποτελούσε Βρετανικό Ιμπέριουμ, και δεν αναφέρομαι μόνο στην κοινοπολιτεία, ούτε στις απικίες της βέβαια, αναφέρομαι και το Ιμπέριουμ που λεγόταν μέρος που ήταν ούτε καν απικία. Γιατί η Ελλάδα δεν ήταν ούτε καν απικία. Γιατί η απικία σημαίνει η προτεκτοράτο, να έχει προστάτης, προτέκτορα. Πρέπει να σας πω ότι αυτή η σύγκρουση ήταν λυσαλέα και εδώ στην Ελλάδα. Και θα το δούμε αύριο. Και αύριο θα διαπιστώσουμε για πόσο λείπει, με πόσο λείπει και πόσο κρίμα είναι αυτός ο λαός να παραμείνει απαράλλαχτος. Και δεν θα αναφερθώ μόνο στους πολιτικούς. Ό,τι αλλάζει λοιπόν στο όνομα του αφέντη, η λογική μένει ίδια. Και η λογική λέει, το νησί έχει βάση και αξία ως βάση, ως σταθμός για τη Μέση Ανατολή. Επίσης η λέξη Μέση Ανατολή είναι μια έκφραση απικιοκρατίας. Μέση Ανατολή πιανού πράγματος. Για τους Βρετανούς λοιπόν ονομάστηκε Μέση Ανατολή αυτή η περιοχή, και κακώς το λέμε, και Far East, μακριά Ανατολή, ήταν η Ινδία, το τέλος της αυτοκρατορίας τους. Τέλος πάντων. Ήταν λοιπόν η αξία του νησιού ως βάση, ως σταθμός για στη Μέση Ανατολή και ως πλατφόρμα παρακολούθησης της Σοβιετικής Ένωσης. Η αυτονομία των κατοίκων του, στην καλύτερη περίπτωση, η ενόχληση και στη χειρότερη εμπόδιο. Και πρέπει να το έχουμε αυτό το κλειδί στα χέρια μας, γιατί χωρίς αυτή την αντίληψη των πραγμάτων, όσα ακολουθούν μοιάζουν μια σειρά ατυχών λαθών, αλλά με αυτό με το κλειδί στο χέρι μας δίνει να καταλάβουμε ότι αποτελούσε ένα σχέδιο. Και για να μην νομίζει κανείς ότι η περιφρόρηση ήταν μόνο για τη Βρετανία, ο Μέτερνιχ, ο σύγχρονος, ο άνθρωπος που
ο Κίσινγκερ θαύμαζε και μιμούταν συνειδητά, το οποίο έκανε θέμα της διδακτορικής του διατριβής. Ο Κίσινγκερ, το θέμα της διατριβής του ήταν ο Μέττερνιχ. Είχε πει για τους εξεγερμένους τότε Έλληνες ότι εκεί πέρα, το 1821, πέρα από τα σύνορά μας, 300.000, 400.000 άνθρωποι, άτομα κρεμασμένα, ανασκολοπισμένα ή με κομμένο το λαιμό, που μόλις μάθαν να μετράνε και θέλουν να γίνουν και κράτος. 150 χρόνια λοιπόν αργότερα ο μαθητής του Μέττερνιχ, ο Κίσινγκερ, θα περιέγραφε τους Κύπριους με την ίδια αριθμητική ψυχρότητα, ως ακίνητο, το οικόπεδο, και ως σταθμό. Από το δάσκαλο στο μαθητή η γραμμή είναι ευθεία. Και αυτή η γραμμή δυστυχώς περνά μέσα από τους δικούς μας τόπους και πάνω από τη Μεσόγειο. Τη φωτιά θα λέγαμε και το φυτίλι. 1η Απριλίου 1955 ξεκινάει ο αγώνας της ΕΟΚΑ, όπου ο συνταγματάρχης Γιώργος Γρίβας, ο Διγενής, ανοίγει και ξεκινάει τον ένοπλο αγώνα της ΕΟΚΑ. Ήταν αγώνας για την ένωση με την Ελλάδα, στραμμένος αρχικά κατά της Βρετανικής αποικιοκρατίας και όχι κατά των Τουρκοκυπρίων. Ποιοι το στήριξαν? Στην Κύπρο ο κλήρος και η εθνικιστική νεολαία, με το Μακάριο να παραψείρεται απρόθυμα σε αυτή τη δράση. Προτιμούσε τις μικρές δολιοφθορές. Ο Γρίβας τον Ανταρτοπόλεμο. Στην Ελλάδα η επίσημη Αθήνα έκανε τα στραβά μάτια, ενώ εθνικιστές από τη μια μεριά, αξιωματικοί και πολιτικοί, τροφοδοτούσαν με λαθρέα όπλα, και από την άλλη μεριά η νέα δημοκρατική αριστερά, η ΕΔΑ, ρίχνει, θα λέγαμε, το σπίρτο για την κοινωνική κινητοποίηση των Ελλήνων, την πολιτική κινητοποίηση των Ελλήνων, για το ζήτημα της ένωσης της Κύπρου με την Ελλάδα και όχι της ανεξαρτησίας της Κύπρου. Πράγμα που θα τη φέρει κιόλας στο να είναι μεταπολίτευση το 1958. Η ΕΟΚΑ έμεινε βέβαια μικρή, φτωχά οπλισμένη και πολύ στενά οργανωμένη. Θα πρέπει να σας πω βέβαια από την άλλη μεριά ότι αποτέλεσε, και μάλιστα με επιστολή που είχε στείλει ο Κάστρο, αποτέλεσε για τους Κουβανούς το παράδειγμα του πώς κάνεις αντατοπόλεμο σε ένα νησί, που σημαίνει ότι ο ορίζοντας είναι περιορισμένος και μετά από λίγο υπάρχει θάλασσα. Εδώ λοιπόν αρχίζει και δουλεύει η απικιακή μηχανή του Διέρη και Βασίλευε. Ο κυβερνήτης, ο Χάρντιξ, στατολογεί τους Τουρκοκύπριους σε επικουρική αστυνομία ενάντια στον ΕΟΚΑ. Η κίνηση αυτή αυξάνει τα τουρκικά θύματα βέβαια, δίνει στο Γρίβα το πρόσχημα να χαρακτηρίσει ολόκληρη την τουρκοκυπριακή κοινότητα ως συνεργάτες. Το 1957 ο Γρίβας διατάσσει επιθέσεις σε τουρκικά χωριά. Γεννιούνται οι πρώτες τουρκοκυπριακές παραστρατιωτικές οργανώσεις, η Βολκάν και μετά το TMT. Δύο κοινότητες που ζούσαν λοιπόν αναμειγμένες αρχίζουν να χωρίζονται σε θύλακες. Το φυτίλι που άναψε στην Κύπρο δεν το κρατούσαν μόνο ελληνικά χέρια. Ήταν ο τρόπος που οι Βρετανοί φέρανε τους Τούρκους ξανά στο τραπέζι για να οδηγηθούμε σε αυτά τα οποία θα ακολουθούσαν. Υπάρχει μαρτυρία που δείχνει πόσο βαθιά φτάνει η ξένη παρέμβαση. Το 1958 μία βόμβα εκρήγνεται στην κατοικία του Τούρκου συμβούλου τύπου στη Λευκοσία και αποδίδεται στους Ελληνοκύπριους, πυροδοτώντας τουρκοκυπριακές ταραχές. Ο ίδιος ο Ραούφ Ντεχτάς παραδέχθηκε αργότερα στο Βρετανό κυβερνήτη Χιου Φουτ ότι τη βόμβα την είχαν τοποθετήσει οι ίδιοι Τούρκοι για να κατηγορήσουν τους Ελληνοκύπριους. Το καταγράφει λοιπόν ο Μάλισον από τα Βρετανικά αρχεία. Η επιχείρηση υποξένη σημαία πριν καν υπάρξει κράτος. Η αταβιστική πικρία μεταξύ των Ελλήνων και των Τούρκων, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων, η οποία θα κρυφτεί αργότερα και θα χρησιμοποιηθεί από τον Κίσινγκερ, είναι εν μέρει κατασκευασμένη, αλλά σε μεγάλο βαθμό καλλιεργημένη με βόμβες και προβοκάτσιες. Η αποφασιστική αυτή μακροκίνηση του 1955 δεν έγινε στην Κύπρο, έγινε στο Λονδίνο. Τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο του 1955
η Αγγλία συγκαλεί αυτό που λένε τριμερή διάσκεψη, Βρετανία, Ελλάδα και Τουρκία. Η ίδια η σύγκληση ήταν το τέχνασμα, γιατί βάζοντας την Τουρκία στο τραπέζι ως ισότιμο μέλος για το μέλλον μιας βρετανικής αποικίας, στην οποία η Τουρκία δεν είχε κανέναν λόγο, ούτε τυπικό, το Λονδίνο μετέτρεψε ένα αποικιακό ζήτημα, τα Αναβρετανία, σε μια ελληνοτουρκική διαμάχη και εξασφάλισε για τον εαυτό του το ρόλο του απαραίτητου διαιτητή. Η διάσκεψη ανατινάχθηκε γιατί ακριβώς την ίδια στιγμή ξέσπασαν τα οργανωμένα προγκρόμ της 6ης και 7ης Σεπτεμβρίου του 1955 στην Κωνσταντινούπολη και τη Σμύρνη. Ο ελληνισμός της πόλης πλήρωσε το λογαριασμό μιας διάσκεψης που στήθηκε χιλιόμετρα μακριά, φτιαγμένη μέσα από το τουρκικό παρακράτος, και έτσι μοιάζει μακρά πολιτική όταν την κοιτάς από κάτω, μια υπογραφή στο Λονδίνο και μια πυρκαγιά στην πόλη. Θα πρέπει λοιπόν να έχουμε υπόψη μας ότι την εποχή εκείνη οι Βρετανοί παίρνουν μια καθοριστική απόφαση. Επειδή δεν μπορούν να επιβάλλουν αυτό που θέλουν να επιβάλλουν, που θα είναι η διχοτόμηση του νησιού, μάλλον δεν θέλουν να το κάνουν εκείνη τη στιγμή. Μπορούν να το κάνουν, αλλά προτιμούν να κάνουν κάτι άλλο. Προτιμούν να δημιουργήσουν τους όρους ώστε οι Έλληνες και οι πολιτικοί και οι στρατιωτικοί να οδηγηθούν σε αυτό που θα δημιουργούσε την αιτία, την αφορμή και όχι πρόσχημα βέβαια της τουρκικής εισβολής. Στο νησί μηχανή της διαίρεσης φυσικά δούλευε παράλληλα. Τον Αύγουστο του 1955 το βρετανικό Special Branch ανακάλυψε την δημιούργημά της, την τουρκοκυπριακή αντιεόκα, τη Βολκάν, το ηφαίστειο. Και από αυτό προέκυπτε η TMT, δηλαδή η τουρκοκυπριακή, θα λέγαμε, παραστρατιωτική οργάνωση. Από το 1957 μέχρι το 1958 οι σπυροειδείς κύκλοι της βίας και των αντιπύρων είχαν παράγει περίπου 6.000 τουρκοκύπριους πρόσφυγες, ζωφερό προμήνυμα για τους 200.000 Ελληνοκύπριους πρόσφυγες που θα ακολουθήσουν το 1974. Ο διαχωρισμός σε θύλακες, που το 1974 θα βαφτιζόταν δύο κοινότητες που πάντα μισούνταν, κατασκευάζονταν λοιπόν βήμα-βήμα μπροστά στα μάτια και συχνά με τα χέρια των ίδιων εγγυητριών δυνάμεων και των ίδιων των προδοτών όσον αφορά την Ελλάδα. Στη Ζηρίχη το Φεβρουάριο του 1959 και έπειτα στο Λονδίνο, οι τρεις κυβερνήσεις, η Βρετανία, η Ελλάδα και η Τουρκία, και οι εκπρόσωποι των δύο κοινοτήτων συνθέτουν το πλαίσιο μιας ανεξάρτητης κυπρικής δημοκρατίας. Υπέγραψαν όλοι. Και εδώ βρίσκεται ο πρώτος μεγάλος κρίκος. Η ανεξαρτησία δεν σχεδιάστηκε φυσικά για να λειτουργήσει. Πάνω από το μισό της συνθήκης εγκαθίδρυσης, ένα κείμενο 103 σελίδων, ήταν αφιερωμένο στις βρετανικές κυρίαρχες βάσεις και στα στρατιωτικά δικαιώματα της Βρετανίας. Στην ουσία, η συμφωνία δεν ήταν η ελευθερία των Κυπρίων, ήταν η διατήρηση μιας αντισοβιετικής και βρετανοαπικιακρατικής πολιτικής. Ο Μακάριος, που είχε υπογραψιστεί, που είχε αγωνιστεί για την Ένωση, υπέγραψε τελικά το έγγραφο ότι ήταν το λιγότερο κακό για να το υπογράψεις. Γιατί άλλαξε στάση. Η επίσημη εκδοχή μιλάει για ηθική πειθό της ελληνικής και της βρετανικής κυβέρνησης. Υπάρχει όμως μια πιο βαθιά και δεύτερη και πολύ πιο σκοτεινή, την οποία οφείλω να την παραθέσω με ακρίβεια. Ο Βρετανός βουλευτής και συγγραφέας των μυστικών υπηρεσιών, ο Νίτζελ West, και αργότερα ο Μπρένταν O'Malley και ο Ian Gregg στο βιβλίο τους η συνωμοσία στην Κύπρο, ισχυρίζονται με βάση ντοκουμέντα που είχαν στην κατοχή τους και με συζητήσεις ότι ο Μακάριος εκβιάστηκε από το MI6 με υλικό που αφορούσε την ιδιωτική του ζωή, συγκεκριμένα την ομοφιλοφιλία του, ώστε να υπογράψει μια συμφωνία στην οποία ήξερε ότι θα το φέρει σε σύγκρουση με το κυπριακό συναίσθημα και θα δημιουργούσε βέβαια και τους πρώτους όρους ένας δεύτερο διχασμό. Δεν αρκούσε δηλαδή ο διχασμός ανάμεσα στους Ελληνοκύπριους και τους Τουρκοκύπριους, τώρα με την πράξη του θα δημιουργούσε
τον δεύτερο διχασμό ανάμεσα στους ίδιους τους Ελληνοκύπριους και τους Έλληνες στην Ελλάδα. Η καταγγελία αυτή κυκλοφορεί επί δεκαετίες σε Κύπρο, Ελλάδα και Τουρκία. Σε αυτά τα αρχαιακά του έργα, ο Μάλισον, αλλά ούτε και ο Higgins, δεν έχουν βρει τα βρετανικά έγγραφα που να έχουν αποχαρακτηριστεί. Παραμένει λοιπόν ένας ισχυρισμός από τις συζητήσεις, από μνημονεύματα και όχι ακόμα από τα έγγραφα που αφορούν την Κύπρο και τα οποία θα απελευθερωθούν 100 χρόνια μετά από αυτή την ιστορία, το 2055 και βάλε, αν επιτράπει. Ο Μακάριος λοιπόν ήταν άγαμος, κληρικός και είχε μια κατηγορία σχέσεις. Αληθινή ή όχι, θα αρκούσε ως μοχλός πίεσης αν υπήρχε η βούληση. Και νομίζω ότι αυτό αποτελεί και ένας από τους λόγους που αποφάσισε ο Μακάριος να το κάνει αυτό. Θα πρέπει να ξέρουμε βεβαίως, γιατί υπάρχει ένας πολύ μεγάλος ρόλος για τον Μακάριο που θα δούμε παρακάτω, στο ίδιο το πραξικόπημα. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι όταν οι Βρετανοί πλησίασαν το Μακάριο κατά την περίοδο του αγώνα της ΕΟΚΑ, αυτός τους ζήτησε, και αυτό είναι μέσα στα αρχεία, τα αποχαρακτηρισμένα, τους ζήτησε να τον στείλουν εξαωρία στις Σεϊχέλες, έτσι ώστε να μην κατηγορηθεί επιστρέφοντας για μια φιλοβρετανική πολιτική, αλλά να τον έχουν κάνει και να τον έχουν καταστήσει κατά κάποιο τρόπο ήρωα, συνεπή, εθνικό ηγέτη. Το Σύνταγμα λοιπόν του 60, με τα λόγια των μελετητών, ήταν ένας πύργος από τραπουλόχορτα. Στο 18% του πληθυσμού που ήταν Τουρκοκύπριοι δόθηκε το 30% της δημόσιας διοίκησης, το 40% της αστυνομίας και το 30% της Βουλής και στον Τουρκοκύπριο αντιπρόεδρο δικαίωμα άρνησης σε ό,τι αφορούσε την άμυνα και την εξωτερική πολιτική. Ήταν ένα είδος συνταγματικού apartheid, παράδεισος για όποιον ήθελε, αργότερα να επικαλεστεί, αδυναμία λειτουργίας και να προτείνει και τη διχοτόμηση. Οι σπόροι λοιπόν της διαίρεσης και του αποτελέσματος που είχαμε το 1974 θητεύτηκαν στην ίδια τη γέννηση του κράτους. Δυστυχώς, με την ίδια τραγικότητα που έγινε και η γέννηση της Ελλάδας. Όχι μιας χώρας ελεύθερης που κατόπιν αναγκάστηκε να προσφύγει σε δανεισμό, αλλά μιας χώρας που γεννήθηκε μέσα από τον δανεισμό. Τώρα, όσο αφορά τους ίδιους τους Κύπριους, στη Ζηρίχη δεν κάθισαν καν στο τραπέζι. Τη συμφωνία τη διαπραγματεύτηκαν η Αθήνα με τον Καραμαλή και τον Αβέροφ και η Άγκυρα. Ο Μακάριος κλήθηκε στο Λονδίνο μόνο για να τελειοποιήσει ένα σχέδιο ήδη αποφασισμένο. Και βρέθηκε, όπως γράφει ο Μάλισον, από τα αρχεία ενώπιον ενός τετελεσμένου γεγονότος, με άδεια να παραστεί μόλις την τελευταία στιγμή. Η ανεξαρτησία γεννήθηκε χωρίς τη συμμετοχή εκείνων που υποτίθεται ότι θα την αναλάμβαναν. Ούτε και εκείνων που υποτίθεται ότι θα την απολάμβαναν. Δεν είναι μικρή λεπτομέρεια. Ένα κράτος το οποίο το Σύνταγμα το έγραψαν ξένοι και προδότες. Με το μισό κείμενο να αφορά την συνθήκη εγκαθίδρυσης αφιερωμένη στις βάσεις και στη Βρετανική απεικιοκρατία, ποτέ δεν θα ήταν αναγκαστικά ένα κράτος με πλήρη κυριαρχία. Ήταν ένα προτεκτοράτο με σημαία και ο παππούς μου από τα Μουδανιά, ο άλλος, θα αναγνώριζε αμέσως τη διαφορά ανάμεσα στην ελευθερία και στην παραχωρεμένη ελευθερία. Και θα κατανοούσε οποιοσδήποτε ήταν σόφρονας, είχε την ελάχιστη αντίληψη και την είχανε πολλοί, αλλά δεν ήταν φτιαγμένη και δημιουργημένη από ελεύθερη δημοκρατική βούληση του λαού. Ήταν τοποθετημένη. Και ο Κωνσταντίνος Καραμαλής και ο Ανδρέας Παπανδρέου και ο Γιώργος Παπανδρέου και όλοι εκείνοι οι τσαλδάριδες και τα λοιπά που σημάδεψαν αυτή την εποχή και στην ουσία φαλκίδευσαν και έθεσαν σε ομηρία όχι μόνο την Κύπρο, αλλά ακόμη χειρότερα την ίδια την Ελλάδα. Γιατί το είχα πει και τις προάλλες,
Δεν είναι τυχαίο αυτό που ένας λαός ριζοσπαστικοποιημένος μέσα από την προδυσσία της Κύπρου το 1974 έλεγε στη δεκαετία του 70 και του 80 αρχές: Κύπρος, Εύρος και Αιγαίο μέτωπο ενιαίο. Με τον Αλέξανδρο Τσίγκο συζητάμε για αυτή την πληγή που αποτελεί την αχίλιο πτέρνα μιας ολόκληρης γεωπολιτικής και συζητάμε για το ξεπούλημα της Κύπρου που δεν αφορά μονάχα ένοχους στρατηγούς και προδότες, ηλίθιους χρήσιμους, αφορά στην ουσία όλο το πολιτιακό και πολιτικό σύστημα της Ελλάδας πριν και μετά. Γιατί αυτό που θα επιμένω και θα λέω με αποδείξεις είναι ότι η Κύπρος, προδοσία, η εισβολή, η κατοχή δεν αποτελούσε το τίμημα για να επιστρέψει η δημοκρατία στην Ελλάδα. Αποτελούσε το τίμημα για να επιστρέψουν οι πολιτικοί που ήταν χρήσιμοι στο να νομιμοποιήσουν τα τετελεσμένα. Όχι τυχαία. Γιατί στην πραγματικότητα αυτός ήταν και ο ρόλος τους πριν. Απλούστατα χρειαζόντουσαν τους χρήσιμους ηλίθιους που θα διέπραταν αυτό το τελικό σκοπό και που συνεχίζεται σήμερα μέχρι τις μέρες μας. Τον Νοέμβριο λοιπόν του 1963 ο Μακάριος προτείνει την τροποποίηση 13 άρθρων του συντάγματος με στόχο ένα ενιαίο κράτος με την αρχή της πλειοψηφίας. Η κίνηση θεωρείται συχνά το μοιραίο του λάθος και ήταν λάθος γιατί ήταν βέβαιο ότι θα εξόριζε τους Τουρκοκύπριους και θα πρόσφερε και στην Άγκυρα το πρόσχημα που ζητούσαν. Και οφείλω να το πω καθαρά ότι η επιμονή τους στην αρχή της πλειοψηφίας ήταν πραγματικό πολιτικό σφάλμα αν δεν ήταν αρχομανής, αιμονικός και αν δεν είχε συμφωνήσει στη Συμφωνία της Ρίχης. Και βεβαίως αυτό θα καθιστούσε ακόμα περισσότερο και γι' αυτόν τον προέτρεψαν να μην ξεχάσουμε και να μην ξεχνάμε ότι σε αυτά που είπε ο Ρόναν Εστές, ο άνθρωπος συνέτερος συνεργάτης του Wells, που δολοφονήθηκε εδώ το 1975 στην Ελλάδα, στην Αθήνα, είχε πει ότι ο γραμματέας του Μακάριου ήταν άνθρωπος της CIA. Αυτά δημόσια και επίσημα. Υπάρχει λοιπόν μια λεπτομέρεια που θα πρέπει να κοιτάξουμε. Ο Μάλισον, διαβάζοντας τα βρετανικά αρχεία, καταγράφει ότι ο Μακάριος συνέταξε και εισήγαγε λοιπόν τις 13 τροπολογίες με την ενθάρρυνση και τη βοήθεια του Foreign Office. Και ο Κίσινγκερ στα απομνημονεύματά του γράφει απλοϊκά ότι ο Μακάριος επέβαλε τις τροποποιήσεις και αφήνει έξω ακριβώς αυτόν τον παράγοντα. Και το ερώτημα του Μάλινσον είναι αμήλικτο. Κάνει λάθος ο Κίσινγκερ ή ήξερε μάλλον ότι το Foreign Office καθοδήγησε τον Μακάριο και επιλέγει να αποσιωπήσει κάτι τόσο σοβαρό? Όλο αυτό μου θυμίζει όταν η Kilpatrick επισκέπτεται τον Σαντάμ Χουσέιν. Υπάρχει σύγκρουση ανάμεσα στον ΟΠΕΚ για το ζήτημα των τιμών του πετρελαίου. Ο Σαντάμ έχει περάσει ένα δεκαετή πόλεμο με το Ιράν, στηρίζεται αποκλειστικά στην τιμή του πετρελαίου και αποφασίζει το Κουβέιτ να κατεβάσει την τιμή και να πουλήσει κάτω από την τιμή του ΟΠΕΚ. Και τους απειλεί, γιατί ξέρετε ότι το Κουβέιτ δεν υπήρξε, ήταν δημιουργήματα όλα αυτά εδώ, έτσι. Κομμάτι του Ιράκ θα λέγαμε είναι. Αυτά είναι δημιουργήματα από τους Γάλλους και τους Βρετανούς να σχεδιάσανε τη Μέση Ανατολή φτιάχνοντας σύνορα τα οποία δεν ήταν πραγματικά. Λοιπόν, και απειλεί ότι θα εισβάλλει στο Κουβέιτ. Η Jill Kilpatrick επισκέπτεται τον Σαντάμ και του λέει: κοίταξε κάτι, αν θες να το κάνεις, κάντο. Εμείς δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, και βεβαίως αυτό ήταν ένα στημένο γεγονός για να δικαιολογηθεί βεβαίως και κατόπιν η εισβολή που έκαναν οι Αμερικανοί στο Ιράκ. Το αποτέλεσμα πάντως ήταν αυτό που εξυπηρετούσε τη μακροστρατηγική των Βρετανών. Οι Τουρκοκύπριοι αποχώρησαν από την κυβέρνηση, μετακινήθηκαν σε φύλακες και το 1964 στήθηκε αυτό που λέμε πράσινη γραμμή στη Λευκοσία. Ένα Βερολίνο στη μέση της Μεσογείου. Η de facto διχοτόμηση που θα την ήθελαν αργότερα η Ουάσιγκτον και το Λονδίνο ως λύση είχε ήδη χαραχθεί στο έδαφος
και ο άνθρωπος που υποτίθεται ότι την προκάλεσε είχε βοηθηθεί από εκείνους που θα καρπώνονταν το λάθος του. 2 λεπτομέρειες για το 63 και το 64 δείχνουν ταυτόχρονα και το βάθος της διαίρεσης και την πραγματική φύση του Μακάριου. Τον Ιανουάριο του 1964 συναντήθηκε που στήθηκε η πράσινη γραμμή στη Λευκοσία, χαραγμένη κυριολεκτικά από Βρετανό αξιωματικό με μολύβι πάνω στο χάρτη. Τέλεια. Αυτό είναι. Οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί πίεσαν την ειρηνευτική δύναμη υπό τον ΝΑΤΟ και ο Μακάριος την μπλόκαρε και επέλεξε τη δύναμη των Οργανισμών Ηνωμένων Εθνών το Μάρτιο του 1964, υπολογίζοντας βέβαια στην στήριξη των αδεσμεύτων και της Σοβιετικής Ένωσης. Και αυτή ακριβώς η κίνηση να αρνηθεί να συρθεί το νησί κάτω από την νατοϊκή ομπρέλα ήταν και που σφράγισε και τη μοίρα του νησιού. Από τη στιγμή εκείνη στα μάτια της Ουάσιγκτον ο Μακάριος δεν ήταν πια ένας δύστροπος σύμμαχος, αλλά ήταν ο ηγέτης της Κούβας Μεσογείου, 3 κατσαρές, που έπρεπε να απομακρυνθεί. Ο ίδιος του, η ανεξαρτησία, αδέσμευτη γραμμή και καλή σχέση με το ΑΚΕΛ και τη Μόσχα, θα πρέπει να πούμε ότι το ΑΚΕΛ ήταν από εκείνα που δημιουργήματα των Βρετανικών μυστικών υπηρεσιών. Και στην περίοδο της εθνικοαπελευθερωτικής δράσης της ΕΟΚΑ, βεβαίως ήταν με το μέρος των Βρετάνων. Εδώ υπάρχει πολύ μια βαθιά ειρωνία της υπόθεσης, φαινομενικά τουλάχιστον. Εκείνο που έκανε το Μακάριο γνήσιο ηγέτη ενός κυρίαρχου κράτους ήταν ακριβώς το ίδιο που τον έκανε για τους σχεδιαστές της μακροπολιτικής ή στόχος για εξάλειψη. Πιστεύω ότι ήταν ταυτόχρονα και τα δύο. Και κατά τη γνώμη εδώ βρίσκεται και ο πιο υποτιμημένος κρίκος όλης της αλυσίδας. Το φθινόπωρο του 1964, μετά τις συγκρούσεις, η Ελλάδα είχε στείλει κρυφά στην Κύπρο μια ολόκληρη μεραρχία σχεδόν 8.000 άνδρες και 1.000 αξιωματικούς του τακτικού στρατού. Και ήταν η μόνη δύναμη που καθιστούσε μια τουρκική απόβαση πραγματικά δαπανηρή και ήταν με άλλα λόγια η ασπίδα του νησιού. Τον Νοέμβριο του 1967, ο Γρίβας επιτίθεται στον τουρκοκυπριακό θύλακα της Κοφινού, δεκάδες νεκροί Τουρκοκύπριοι, πανηγυρισμοί, τουρκικό διάβημα, απειλή πολέμου και τότε επεμβαίνουν οι Αμερικανοί ως μεσολαβητές. Η λύση που επιβάλλουν να αποσυρθεί ο Γρίβας και να αποσυρθεί και ολόκληρη η ελληνική μεραρχία, η οποία φεύγει. Η εθνική φρουρά βεβαίως μένει, αλλά η ασπίδα φεύγει. Και σκεφτείτε τη γεωμετρία αυτής της κίνησης. Το 1967 η Αμερικάνικη διαμεσολάβηση αφοπλίζει την Κύπρο από τη μόνη δύναμη που θα μπορούσε να αποτρέψει μια εισβολή. Και 7 χρόνια αργότερα, το 1974, όταν η εισβολή θα έρθει, το νησί θα βρεθεί χωρίς αυτή τη μεραρχία. Το χέρι ήταν σταθερά το ίδιο. Ας γίνουμε λοιπόν και λίγο πιο ακριβείς, γιατί εδώ η ακρίβεια είναι το επιχείρημα. Έως τον Αύγουστο του 1964 στάθημα στην Κύπρο 957 αξιωματικοί και 7.236 στρατιώτες του ελληνικού στρατού. Μια μικρή αλλά πραγματική μεραρχία σε στρατόπεδα από τη Λευκοσία ως τη Λάρνακα και το Τρόοδο στο Βουνό. Ο αριθμός που επέτρεπε η συνθήκη συμμαχίας του 1960 ήταν 950 άνδρες. Είχε δηλαδή εισαχθεί λαθρέα μια ολόκληρη μεραρχία πάνω από το νόμιμο όριο. Και αυτή η μεραρχία ήταν στην πράξη και η ασφάλεια του νησιού. Το Νοέμβριο λοιπόν του 1967, μετά την Κοφινού, ο πρόεδρος Τζόνσον στέλνει ως ειδικό του αποσταλμένο τον Σάιρους Βάνς. Από τις 23 Νοεμβρίου μέχρι τις 4 Δεκεμβρίου, ο Βάνς κάνει διπλωματία του πήγαινέλα μεταξύ Άγκυρας, Αθήνας και Λευκοσίας. Το τουρκικό τελεσίγραφο είναι σαφές και ολικό. Ανάκληση Γρίβα, απόσυρση ελληνικής μεραρχίας, αποζημίωση για τα θύματα, διάλυση εθνικής φρουράς. Και η Χούντα των Αθηνών μόλις 7 μηνών υπέκυψε. Υπέκυψε. Τρόπος του λέγει υπέκυψε. Ο Γρίβας μεν αποχώρησε στις 20 Νοεμβρίου και η μεραρχία του ελληνικού στρατού επίσης αποσύρθηκε. Ο μόνος που αντιστάθηκε στην απόσυρση ήταν ο ίδιος Μακάριος. Αρνήθηκε να δεχτεί να φύγουν οι Έλληνες στρατιώτες εκτός αν έφυγαν ταυτόχρονα και οι Τούρκοι. Και ο Βάνς έφυγε από τη Λευκοσία χωρίς τη συγκατάθεσή του. Αλλά η απόσταση επιβλήθηκε ούτως ή άλλως. Στους δρόμους της Λευκοσίας οι ελληνικοί φοιτητές διαδήλωναν κρατώντας πανό «Δεν θα αφήσουμε τους στρατιώτες να φύγουν». Και ο λαός το ένιωσε ενστικτωδώς. Η μακροπολιτική των Βρετανών και των Αμερικανών το επέβαλε παρά τα αυτά.
Έτσι το 1967, με αμερικάνικη υπογραφή, αφαιρέθηκε από την Κύπρο η ασπίδα της, πάνω από την ένσταση του ίδιου ανθρώπου, 7 χρόνια αργότερα, που θα τη χρειαζόταν απεγνωσμένα και δεν θα την είχε. Οπότε το εκρεμές πήγαινε προς την ασφάλεια, ένα χέρι το έσπροχνε πίσω προς την ευπάθεια, το ίδιο χέρι. Και τον Νοέμβριο του 1973 ο ταξιάρχος Ιωαννίδης ανατρέπει τον Παπαδόπουλο και εγκαθιστά μια δικτατορία χωρίς φανερό δικτάτορα. Ο Ιωαννίδης δεν αναλαμβάνει κανένα αξίωμα. Κυβερνά αθέατος, κάνοντας κινήσεις και έχοντας ως μαριονέτα τον πρόεδρο, τον πρωθυπουργό, τους αρχηγούς, σαν ήταν ένα θέατρο σκιών. Και ο ίδιος ο Κιζίγης θα ομολογήσει: εγώ ήμουν απλώς μια μαριονέτα. Ο Καραμπέρης θέτει το πραγματικό λοιπόν ερώτημα: πώς γίνεται ο αρχηγός να είναι αθέατος? Αν ήταν ανίκανος να αναλάβει το βάρος των ευθυνών ή φοβάται να τις αναλάβει. Και στις δύο περιπτώσεις, οι μαριονέτες την κρίσιμη ώρα απεξαρτώνται, όπως έγινε τον Ιούλιο του 1974. Ήταν ο Ιωαννίδης ξενοκίνητος? Η απάντηση των πηγών είναι λεπτή και γι' αυτό σημαντική. Η ίδια προσωπογραφία που του κάνουν αμερικάνικες μυστικές υπηρεσίες τον περιγράφουν ως αρκετά εθνικιστή ώστε να κάνει κάτι επιζήμιο για τη χώρα του μόνο και μόνο για να ευχαριστήσει τη ΣΥΠΑ. Και όμως τον εκμεταλλεύτηκαν. Το χρησιμοποίησαν, γράφει η προσωπογραφία, ως μεταβατική κατάσταση για να πετύχουν αυτό που ήθελαν. 8 μήνες αργότερα ο ίδιος ανέκραξε με εξαπατήσετε. Ο άγωνος και ακαλλιέγητος εθνικισμός του είχε γίνει το εργαλείο τους. Και 2 επαφές του Ιωαννίδη έχουν σημασία. Η πρώτη, ο σταθμός της CIA στην Αθήνα. Ο νέος υποσταθμάρχης, όπως έλεγα πριν, ο Ρον Έστες, αναλαμβάνει το 1973. Ο προκάτοχός του, ο Πίτερ Κορομιλάς, τον συστήνει στον Ιωαννίδη και η φράση ήταν «Προσέχε, το Μίμη είναι φίλος μου». Η δεύτερη είναι σκοτεινότερη. Ο γαμπρός του Ιωαννίδη ήταν ο κλινικάρχης Ζακ Αλασράκης, εβραϊκής καταγωγής, που κατά τον Ιωάννη Λαδά, τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης επί Παπαδόπουλου, στην πραγματικότητα βάσει αυτά που λέει ο Λαδάς, ήταν αρχηγός της Μοσάτ στην Ελλάδα και κατά τον Παρασκευά Μπόλαρη, τον έπιστο του Ιωαννίδη, ο σύνδεσμος μέσω του οποίου χρησιμοποιήθηκε ο Ιωαννίδης. Και παραθέτω τις μαρτυρίες αυτές ως μαρτυρίες που έρχονται από ανθρώπους του κύκλου του, όχι από αρχεία που θα οφείλουν να ζυγιστούν αν υπήρχαν τέτοια. Αλλά συγκρίνουν σε μια εικόνα. Ένας αφελής, σκληρός, εθνικιστής, αντικομμουνιστής, εγκλωβισμένος από ένα στενό κύκλο λοχαγών και περιτριγμένος από ξένα κλιμάκια και πράκτορες, οδηγήθηκε να τραβήξει τη σκανδάλη που οι άλλοι χρειάζονταν. Θα πρέπει να σας πω ότι όλη η πρόσφατη ελληνική ιστορία από το 45 και ύστερα είναι μια ιστορία που θα το έλεγα για την Ελλάδα πρακτοκρατορία και αφορά όλους τους Έλληνες πολιτικούς. Είναι συγκλονιστικό. Γι' αυτό και δεν μου κάνει καμία εντύπωση αν αυτοί που μας κυβερνάνε σήμερα με τους ίδιους ακριβώς όρους και τους ίδιους πισινούς είναι ακριβώς δημιουργήματα μιας πρακτοκρατορίας. Πώς κυβερνόταν λοιπόν την εποχή εκείνη αυτή η χώρα? Από ένα άτυπο διευθυντήριο 4. Ιωαννίδης, Γκυζίκης, Μπονάνος, Ανδρουτσόπουλος. Συνεδρίαζε κάθε μήνα στην οικία του Ανδρουτσόπουλου στο Παγκράτη. 6 τέτοιες συναντήσεις έγιναν ως τον Ιούνιο του 1974. Εγκράτος με αρχηγό ανεύθυνο και αόρατο. Πρόεδρο κυβέρνησης σε ρόλους μαριονέτας. Η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων υποτελεί σε λοχαγούς ή στις ξένες μυστικές υπηρεσίες, όπως περίπτωση του ναυάρχου Αραπάκη. Ο ίδιος ο Μπονάνος, ένας από τους κορυφαίους προτέτριους, το ομολόγησε ομά. Η χώρα δεν είχε ουσιαστικώς κυβέρνηση, δεν είχε ποτέ μετά την 25η Νοεμβρίου του 1973. Δηλαδή, από την ανατροπή του Παπαδόπουλου και μετά, η Ελλάδα είναι ένα κυβέρνητο καράβι και αυτή η ακυβερνησία σχεδιάστηκε για να φέρει το πραξικόπημα της Κύπρου. Η ίδια η προσωπογραφία των Αμερικάνικων μυστικών υπηρεσιών τον Δεκέμβριο του 1973 περιέγραφε τον Ιωαννίδη ως άνθρωπο με ικανότητες κάτω του μέσου όρου, χωρίς φαντασία ή ικανότητα να παίρνει πρωτοβουλίες. Κι όμως αυτόν τον άνθρωπο άφησαν ή για την ακρίβεια βοήθησαν να φτάσει στην κορυφή της παρασκηνιακής εξουσίας. Και αυτό δεν είναι αντίφαση, είναι επιλογή. Ένας ανίκανος στην ηγεσία είναι το ιδανικό εργαλείο, αρκετά φιλόδοξος για να κινηθεί,
αρκετά περιορισμένος για να μην προβλέψει πού τον οδηγούν, αρκετά εθνικιστής ώστε να τραβήξει τη σκανδάλη, νομίζοντας ότι υπηρετεί την πατρίδα του. Και πίσω από τον Ιωαννίδη τον Κιζίκη, ακόμα και πέρα και πάνω από την Αμερικάνικη πρεσβεία, στέκεται ένας άνθρωπος με πρωτοφανή συγκέντρωση εξουσίας, ο Χένρι Κίσινγκερ. Το 1973 έγινε υπουργός εξωτερικών, διατηρώντας και τη θέση του παράλληλα του Σύμβουλου Εθνικής Ασφάλειας και την Προεδρία της Μυστικής Επιτροπής των 40, που ενέκρινε τις μυστικές υπηρεσίες της CIA. Και ο πρώην βοηθός του, ο Ρότζερ Μόρις, τον περιέγραψε ως κάτι όχι λιγότερο από υπηρεσιακό αρχηγό κράτους για την εθνική ασφάλεια. Το Watergate δεν τον αποδυνάμωσε, τον ενίσχυσε. Ποια ήταν λοιπόν η θεώρησή του για την Κύπρο? Την περιγράφει με ακρίβεια ο Μάλινσον, βασισμένο στα ίδια γραπτά του Κίσινγκερ και στα βρετανικά αρχεία. Η Κύπρος είναι απλώς ένας σταθμός για τη Μέση Ανατολή. Τα δικά της συμφέροντα είχαν ελάχιστη σημασία. Η Τουρκία ως προμαχώνος μεταξύ Σοβιετικής Ένωσης και αραβικού κόσμου ήταν πάντα πιο σημαντική από την Ελλάδα. Και ο Κίσινγκερ ήταν διαχρονικά υπέρ της διχοτόμησης. Το Μακάριο τον περιέγραφε ως την άμεση αιτία των περισσότερων εντάσεων στην Κύπρο, έναν δημοκρατικά εκλεγμένο ηγέτη μιας σχεδόν άοπλης δημοκρατίας ή μιας μη δημοκρατίας. Και εδώ είναι το κλειδί που ξανακλειδώνει ή ξεκλειδώνει το ψέμα. Όπως γράφει ο Χίτσενς, αν ο εκλεγμένος πρόεδρος είναι η άμεση αιτία των εντάσεων, τότε η απομάκρυσή του είναι και αυταπόδεικτα και η θεραπεία. Έτσι, το Μάιο του 1974, 2 μήνες πριν το πραξικόπημα, ο επικεφαλής του γραφείου Κύπρου του State Department, ο Τόμας Μπόιετ, στέλνει υπόμνημα που προειδοποιεί καθαρά. Η χούντα του Ιωαννίδη σχεδιάζει, προσέχει κάτι, άλλο το State Department, άλλο CIA. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δεν σημαίνει ότι συνεργάζονται, έτσι. Άλλο αν ήταν ο Κίσινγκερ στην Επιτροπή των 40 που αποφάσιζαν τα σχέδια της CIA. Τελείως διαφορετικό πράγμα. Λοιπόν, στέλνει υπόμνημα λοιπόν το Μάιο του 1974 ότι ο Ιωαννίδης σχεδιάζει πραξικόπημα κατά του Μακαρίου και ένα τέτοιο πραξικόπημα θα πυροδοτούσε αναπόφευκτα την τουρκική εισβολή. Ο Κίσινγκερ παραδέχεται ότι είδε το υπόμνημα σε πραγματικό χρόνο ενώ πετούσε μεταξύ Συρίας και Ισραήλ, μισή ώρα από την Κύπρο. Κανένα διάβημα δεν έγινε προς τον κύριο Ιωαννίδη. Η μόνη επαφή με τον Ιωαννίδη περνούσε από τη Σία και ο πράκτορας που ρωτήθηκε αν ετοιμαζόταν πραξικόπημα απάντησε ψευδός, όχι, σας διαβεβαιώνω. Γιατί όπως θα καταλάβετε αργότερα, ο αναπληρωτής αρχηγός αποστολής, ο Κρόφορντ, ο άνθρωπος που δούλευε ταυτόχρονα για τη ΣΥΠΑ και για τον Ιωαννίδη, έβγαλε τις ΗΠΑ εκτός πορείας. Πολύ πιθανά και για τους Ισραηλινούς. Είτε από αμέλεια είτε από σχέδιο, το αποτέλεσμα έχει το ίδιο αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Όποιος μπορούσε να σταματήσει την παγίδα δεν κούνησε το δάχτυλό του. Στο υπόμνημα του Μπόιετ, να πούμε, ότι δεν ήταν το μόνο. Δεν υπήρξε μόνο το υπόμνημα αυτό. Τον επόμενο μήνα, το National Intelligence Daily έγραψε τον ίδιο ισχυρισμό κατά του Ιωαννίδη. Η Ελλάδα είναι ικανή να απομακρύνει το Μακάριο σε 24 ώρες με ελάχιστη καθόλου αιμοδοχυσία. Και ο Κίσινγκερ στα απομνημονεύματά του αποφεύγει ποινικώς επίσης να το αναφέρει. Και όταν ενώπιον της Επιτροπής Spike κλήθηκε να εξηγήσει γιατί δεν έδρασε, χρησιμοποίησε όλη του τη διαλεκτική για να αποφύγει τον εγκλωβισμό, απουσιωπώντας το πιο ενοχλητικό γεγονός, ότι στο αποκορύφωμα της κρίσης είχε ήδη απομακρύνει από τις θέσεις τους τον πρέσβη Τάσκα και τον ίδιο τον Μπόιετ, τους ίδιους δηλαδή ανθρώπους που τον προειδοποιούσαν. Και υπάρχει και η ομολογία του Κρόφορντ, του αναπληρωτή αρχηγού της Αμερικάνικης Αποστολής, καταγραμμένη από τον Μάλισον. Η μόνη επαφή με τον Ιωαννίδη περνούσε από τον πράκτορα της CIA πολύ κοντά στο στρατηγό. Όταν το 1974 ρωτήθηκε αν ετοιμαζόταν πραξικόπημα, ο πράκτορας διαβεβαίωσε «Όχι, δεν υπάρχει τίποτα, σας διαβεβαιώνω». Και έγινε πιστευτός, γιατί είχε εργαστεί τόσο καιρό πιστά για τη ΣΥΠΑ. Κανείς λέει ότι ο Κρόφορντ σκέφτηκε ότι ο ίδιος άνθρωπος τα ανέφερε ταυτόχρονα στον Ιωαννίδη τον πραγματικό του προϊστάμενο. Έτσι ο Ιωαννίδης κατάφερε να βγάλει τη ΣΥΠΑ εκτός πορεία το 1974. Είτε η ΣΥΑ εξαπατήθηκε, ή υπάρχει και σκληρότερη ανάγνωση. Εξαπατούσε τους ίδιους τους διπλωμάτες, όπως πάρα πολλές φορές, και στις δύο εκδοχές το αποτέλεσμα ταυτίζεται, η προειδοποίηση θαύτηκε, η παγίδα έμεινε ανοιχτή και υπάρχει και ο ρόλος του Ισραήλ. Το πρωί της 15ης βεβαίως Ιουλίου, η Εθνική Φρουρά, με καταδρομής και τεθωρακισμένα, καταλαμβάνει το προεδρικό μέγαρο.
Έχουμε από τη μαρτυρία του Κομπόκη ότι το σχέδιο ήταν να αφήσουν το Μακάριο να φύγει. Γι' αυτό και δεν περικύκλωσαν τα τεθωρακισμένα ποτέ το προεδρικό μέγαρο. Το ραδιόφωνο τότε ανακοινώνει ψευδώς το θάνατο του Μακάριου. Στη θέση του ορκίζεται ο Νίκος Σαμψόν, ένας διαβόητος σοβινιστής, παλιός αποδέκτης οικονομικής στήριξης και πράκτορας της CIA. Ο διοικητής της Εθνικής Φρουράς, ο στρατηγός Ντενίσης, που είχε προηγουμένως απομακρυνθεί επίτηδες στην Αθήνα και παραιτήθηκε μόλις έμαθε το σχέδιο, έτσι τη διοίκηση ανέλαβε ο Γεωργίτσης σε προσωπική επαφή με τον Ιωαννίδη. Και εδώ υπάρχουν δύο επίπεδα. Στο τακτικό επίπεδο από τον Ιωαννίδη, ο στόχος ήταν κατά πιθανότητα να σκοτωθεί ο Μακάριος. Κατά το Κομπόκι ήταν να μην σκοτωθεί, δείχνοντας ότι υπήρχε ένα σχέδιο μέσα στο σχέδιο. Ο Χίτσενς έχει δίκιο ότι η νοοτροπία των συνωμοτών, η απομάκρυση, σημαίνει θάνατο. Είχε ήδη κόψει σωλήνες καυσίμου στο ελικόπτερό του, είχαν αποπεραθεί ξανά και ξανά να το σκοτώσουν. Σε στρατηγικό όμως επίπεδο, αυτό της μακροπολιτικής, η επιβίωση του Μακάριου δεν θα ήταν αποτυχία, είχε χρησιμότητα. Γιατί ένας νεκρός Μακάριος θα ήταν μάρτυρας, ένας ζωντανός Μακάριος, καταγγέλλοντας το πραξικόπημα ως ελληνική εισβολή, θα ήταν και το πρόσχημα. Προσέξτε κάτι. Αυτά αποδεικνύουν μέσα από την κατάθεση του συνταγματάρχη Κομπόκη. Ο Μαϊμούς εξηγεί γιατί ο Μακάριος διέφυγε και ορισμένοι σε υψηλές θέσεις ένιωσαν με τα λόγια του Χίτσενς τεράστια ενόχληση και άλλη ίσως ανακούφιση. Και εδώ ταιριάζει το ελληνικό ντοκουμέντο. Στη συνομιλία που είχε στις 19 Ιουλίου ο Κιζίκης, λέει στον Καραμπέρι: υπάρχει το σχέδιο Αφροδίτη, συνταγμένο μόλις πριν από 9 μήνες, ικανό για να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε απειλή. Και ο Καραμπέρις του υπενθυμίζει: εφαρμόστε το. Ο Κιζίκης του απαντά στο ερώτημα που τα λέει όλα. Ποιος όμως θα το εφαρμόσει? Υπήρχε λοιπόν ένα σχέδιο άμυνας, δεν υπήρχε βούληση να εφαρμοστεί. Και η ασπίδα του 64 που είχε φύγει το 67 και το σχέδιο του 73 που έμεινε τελικά στο σιρτάρι. Η παγίδα ήταν λοιπόν στημένη με ακρίβεια, οπότε χρειαζόταν αποτροπή, έλειπε το μέσο. Και όποτε υπήρχε το μέσο, έλειπε το χέρι. Στο ελληνικό ντοκουμέντο υπάρχει αυτή η σκηνή με τραγική διάβγεια. Ο Καραμπέρις αρνείται κατηγορηματικά να αναλάβει την Εθνική Φρουρά και λέει: εγώ Χατζιανέστης, ο στρατηγός δηλαδή, ο αρχιστράτηγος της Μικρασίας, δεν γίνομαι. Η αναφορά λοιπόν στο στρατηγό που οδηγήθηκε τελικά στο εκτελεστικό απόσπασμα ως εξελαστήριο θύμα μετά την Μικρασιατική καταστροφή, νομίζω ήταν σκόπιμη και ακριβέστατη. Δεν αρνούμε τις υπηρεσίες προς το έθνος, στείλατε με πολεμήσω ως απλός στρατιώτης, δεν ταυτίζουμε όμως με προδότες. Και όταν η Κιζίκης Πανικόβλους του εκμυστηρεύεται τη σκέψη να παραιτηθεί και να παρακαλέσει τον Παπαδόπουλο να λάβει ξανά, ο Καραμπέρης πάλι απαντά με ακρίβεια. Ο Παπαδόπουλος μπορεί να είναι πατριώτης, μπορεί να είναι συναισθηματικός, όμως δεν είναι ηλίθιος. Δεν θα γυρίσει να μαζέψει τα σπασμένα εκείνων που τον πρόδωσαν. Δύο σχέδια βγαίνουν λοιπόν αυτή τη συνομιλία και στηρίζουν αυτά που λένε. Πρώτον, υπήρχε ένα σχέδιο άμυνας, το σχέδιο Αφροδίτη, απέναντι για οποιαδήποτε απειλή. Δεύτερον, οι ίδιοι πρωτέτοι μέσα σε λίγες ώρες κατάλαβαν πως είχαν πέσει σε μια παγίδα και έψαχναν, ακριβώς όπως το διατύπωσε ο Καραμπέρης, εξελαστήρια θύματα. Και η φράση δεν είναι ρητορικό σχήμα, είναι η διάγνωση τη στιγμή του γεγονότος από έναν άνθρωπο που ήξερε το στράτευμα από μέσα και δεν είχε κανένα λόγο να τον ωρεοποιήσει. Προσέξτε τώρα, 19 Ιουλίου ο Μακάριος φεύγει ζωντανός και μιλά στο Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, καταγγέλει το πραξικόπημα ως εισβολή στην Κύπρο και είναι η στιγμή που γίνεται ο ίδιος ο πόλος και ακριβώς αυτό το οποίο του ζητούσαν. Η δήλωσή του ότι μια εγκύτρια δύναμη, η Ελλάδα, παραβίασε τη συνθήκη, καλεί την επόμενη άλλη εγκύτρια, την Τουρκία, και το νομικό της πρόσχημα να αποκαταστήσει την τάξη. Και την επόμενη, στις 20 Ιουλίου, οι Τούρκοι αποβιβάζονται. Ο Αττήλας έχει αρχίσει. Προσέξτε κάτι. Το ελληνικό πραξικόπημα βαφτίζεται εσωτερική υπόθεση για να μην επέμβει κανείς εναντίον της Αθήνας. Και η τουρκική εισβολή βαφτίζεται ειρηνευτική επιχείρηση. Μπαρούς Χαρεγκάτη, για να νομιμοποιηθεί. Και ο μόνιμος πρόεδρος βαφτίζεται ως άμεση αιτία των εντάσεων για να δικαιολογηθεί η απομάκρυσή του. Και ο πόλεμος κερδίζεται πρώτα στο λεξιλόγιο.
Το νομικό πρόσημο φυσικά ήταν έτοιμο και το ήξεραν εκ των προτέρων. Το άρθρο 4 της Συνθήκης Εγγύησης του 1960 έδινε σε κάθε μία από τις εγκύτριες δυνάμεις το δικαίωμα να δράσει με μοναδικό στόχο την αποκατάσταση της πολιτικής κατάστασης και των πραγμάτων στο νησί. Είναι η ίδια η συνθήκη που δημιούργησε τους όρους. Όπως ονομάζει ο Μάλισον, ένα ακούσιο λογοπαίχνιο θανάτου. Μια ρήτρα γραμμένη, υποτίθεται για προστασία του νησιού, θα χρησιμεύε ως άδεια εισβολής και διχοτόμησης. Και το ελληνικό πραξικόπημα ενεργοποίησε ακριβώς αυτή τη ρήτρα που ο ζωντανός ο Μακάριος το καταγγέλει σαν αμερικάνικη εισβολή από το βήμα του Οργανισμένου Ηνωμένων Εθνών. Προσέξτε τώρα τη λεπτομέρεια. Το ραδιοφώνο της Χούντας είχε ανακοινώσει το θάνατο του Μακάριου. Όταν εκείνος διέφυγε και μπόρεσε λίγες μέρες μετά να μεταδώσει, λίγες ώρες μετά, ότι ζούσε, η διαφυγή, γράφει ο Χίτσινς, δημιούργησε τεράστια ενόχληση ορισμένων προσώπων σε θέσεις υψηλού επίπεδου. Η επιβίωση του νόμιμου δημοκρατικά υποτίθεται εκλεγμένου ενοχλεί. Ενοχλεί όποιον είχε την ανάγκη να είναι νεκρός και δεν τον ήθελε ζωντανό τον πόλο. Ολόκληρη η παγίδα λοιπόν χωράει σε μια λέξη, ενόχληση. Και τώρα, στις 23 Ιουλίου του 1974, 23 Ιουλίου, είπαμε 15 το πραξικόπημα, 20 εισβολή, 23, 3 μέρες μετά την εισβολή, το καθεστώς καταραίει του Σαμψόν. Και ο Γλάφος Κληρίδης, ο πρόεδρος της Βουλής, ορκίζεται υπηρεσιακός πρόεδρος. Η συνταγματική τάξη έχει αποκατασταθεί και την ίδια μέρα η Χούντα πέφτει στην Αθήνα, ο Καρεμαλής επιστρέφει μέσα σε 3 μέρες, η δημοκρατία αποκατίσταται στην Ελλάδα. Το πρόσημα της τουρκικής εισβολής, το ελληνικό πραξικόπημα κατά της τάξης, έχει ξανεμιστεί. Αν βέβαια η εισβολή ήταν για την αποκατάσταση της τάξης, θα έπρεπε εδώ να σταματήσει. Και δεν σταμάτησε. Ούτε ο Μακάριος γύρισε, που θα ήταν το προφανές. Γύρισα πίσω, άκυρο, εντάξει. Κάνετε ένα προγεφύρωμα στην Κυρίνια, εκεί όμως σταματάει γιατί έχει αποκατασταθεί η δημοκρατία στην Κύπρο. Ή όποια δημοκρατία τέλος πάντων, όπως το ονομάζαν αυτό το πολίτευμα. Ο λόγος καταγράφει σε βρετανικά αρχαία με τρόπο που δεν αφήνει περιθώρια. Ο Κίσιζερ, ενώ η Τουρκία προελάβνει, κολλησιεργεί σημαντικά. Και 2 μέρες μετά την εισβολή, λέει στον Υπουργό Εξωτερικών των Βρετανών, τον Κάλαχαν, ότι δεν θέλει να στραφεί εναντίον του Σαμψόν πριν δει πώς θα έμοιαζε το καινούριο πακέτο. Στον Ραλφ Μπόθαμ λέει ότι ήθελε να αναβάλει μέχρι να δει πώς θα εξορροπούνταν οι δυνάμεις. Όταν ο Κάλαχαν ζητά να διεκδικηθεί δημόσια η νομιμότητα του Μακαρίου, ο Κίσινγκερ αντιπροτείνει ότι δεν πρέπει να επισπεύσουμε την πτώση της de facto κατάστασης, δηλαδή της τουρκικής κατοχής, μέχρι να υπάρξει μια βιώσιμη εναλλακτική. Το κρίσιμο σημείο λοιπόν, η απόσταση των Ελλήνων αξιωματικών της Εθνοβουράς ήταν ο μόνος τρόπος για να αποτραπεί η εισβολή, να φύγουν εκείνοι που έκαναν το πραξικόπημα, να μοιάζει πια με ελληνική κατοχή. Και η Βρετανία το επιδίωξε. Ή φαίνεται τουλάχιστον. Ο Κίσινγκερ όχι. Ο Γάλλος υπουργός κατέγραψε εξωτερικών, κατέγραψε ότι οι Αμερικανοί αντιτίθετο σε ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας που θα ζητούσε ρητά την απόσυρση. Ο Κίσινγκερ φρόντισε ακόμα και ο Μακάριος να καθυστερήσει να πάει στη Μάλτα με τεχνικό πρόβλημα στο αεροπλάνο του, ώστε να μην φτάσει έγκαιρα. Κάθε μοχλός αποτροφής λοιπόν τραβήθηκε προς τα πίσω και η κρίσιμη εβδομάδα που όλοι θα κρίνονταν κύλησε. Σε αυτό το μικρό βρώμικο τέχνασμα δείχνει και πόσο λεπτομερής ήταν η σκηνοθεσία. Όταν ο Μακάριος κατευθυνόταν προς τη Νέα Υόρκη για να μιλήσει ξανά στον ΟΗΕ, καθυστέρησε στη Μάλτα, όπου οι Βρετανοί επινόησαν το τεχνικό πρόβλημα στο αεροπλάνο που θα το μετέφερε. Ο Κίσινγκερ κατηγορεί ο Μάλισον ότι είχε ήδη πείσει τους Βρετανούς ότι ο Μακάριος πρέπει να κρατηθεί σε απόσταση, να μην φτάσει έγκαιρο ώστε να επηρεάσει το ήδη συμφωνημένο ανώδυνο ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας. Ένα αεροπλάνο χαλασμένο επίτηδες, ώστε ο νόμιμος πρόεδρος να μην μιλήσει την ώρα που έπρεπε. Η παγίδα δεν συνόταν μόνο με μεραρχίες και πραξικοπήματα, συνόταν και με βλάβη κατασκευασμένη σε ένα αεροδρόμιο της Μάλτας. Οι διασκέψεις στη Γενέβη 25 και 30 Ιουλίου και ξανά στις 8 Αυγούστου ήταν στην πραγματικότητα ο χρόνος που χρειαζόταν η Τουρκία για να ολοκληρώσει την προετοιμασία της δεύτερης φάσης. Ο Κίσινγκερ έγραψε ότι για μια φευγαλαία στιγμή βυθιστήκαμε όλοι στην ψευδαίσθηση ότι η κρίση βρισκόταν καθοδόν προς την Ένωση. Η φράση είναι με το συμπάθειο προς ποιητή. Κάθε νηφάλιος έβλεπε ότι όσο μεγάλωνε η αναβολή,
τόσο περισσότερο έδαφος θα καταλάβαινε και η Τουρκία. Στις 14 Αυγούστου η Τουρκία κόβει το γόρδιο δεσμό και εξαπολύει το δεύτερο Αττίλα. Τα βρετανικά αρχεία δείχνουν τι έχει προηγηθεί. Όταν η Άγκυρα έθεσε τελεσίγραφο, οι σύμβουλοι πρότειναν στον Κίσινγκερ να απειλήσει με διακοπή της στρατιωτικής βοήθειας. Ο Κίσινγκερ καταγράφει, ο Βρετανός πρέσβης είπε ότι σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να συμβεί αυτό. Στα πρακτικά λοιπόν της συνάντησης 8 Αυγούστου, ο απεσταλμένος του Χάρτμαν διατυπώνει τη γραμμή ομά. Κανείς δεν ήθελε πίσω του Μακάριο. Και το σημαντικότερο ήταν ότι θέλαμε να συνεχιστεί η διαδικασία, δηλαδή να μιλάνε στην Γενέβη, ενώ οι Τούρκοι προελάβουν. Η ομολογία των ομολογιών είναι από τον ίδιο τον Βρετανό πρέσβη μετά από γεύμα που είχε με τον Κίσινγκερ στις 12 Αυγούστου. Θα ήταν ειλικρινής λέγοντας ότι ίσως τον ένοιαζαν λιγότερα γεγονότα στην ίδια την Κύπρο. Δεν χρειαζόταν περαιτέρω σχόλιο. Ο άνθρωπος που κρατούσε στα χέρια του τη μόνη υπερδύναμη ικανή να σταματήσει το δεύτερο Αττίλα, δήλωνε ιδιωτικά ότι η Κύπρος τον ενδιαφέρει λιγότερο από τη διατήρηση της τουρκικής καλής θέλησης. Ο δεύτερος Αττίλας, μετά την αποκατάσταση της δημοκρατίας, τότε που με κάθε λογική δεν υπήρχε τίποτα για να αποκατασταθεί. Και αν δούμε τη μηχανική της 10 Αυγούστου από κοντά, η Άγκυρα έθεσε ένα τελεσίγραφο. Εκτός αν τις προχωρούνταν και τις παραδίδανε, μια διευρυμένη ζώνη σε όλο το βόρειο τμήμα. Θα εγκατέλειπε την Γενέβη. Και οι σύμβουλοι του Κίσινγκερ προέδρεψαν να απειλήσει η Άγκυρα με αυτόν τον τρόπο, ακύρωσαν τη δυνατότητα της οποιασδήποτε απειλής για διακοπή της βοήθειας και ο Κίσινγκερ είπε ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να το κάνει αυτό. Δεν ήταν διατεθειμένος, γράφει ο Βρετανός πρέσβης, να θέσει σε κίνδυνο τη θέση της ΗΠΑ απέναντι στην Τουρκία. Ένα έγγραφο του ίδιου του Αμερικάνικου Υπουργείου Εξωτερικών το ομολογεί σχεδόν ανοιχτά. Οι Τούρκοι φαίνεται να έχουν συμπεράνει από νωρίς ότι η αμερικανική υπήρεση δεν υποστηριζόταν από κάτι ισχυρότερο. Δηλαδή ότι δεν θα ακολουθούσε ποτέ μια πραγματική δράση ή αντίδραση. Το τηλεγράφημα του Ρόθμπαθαμ στις 14 Αυγούστου το επικυρώνει. Η πρώτη γραμμή της επίσκεψης του Κίσινγκερ ήταν να μην δοθεί στη Σοβιετική Ένωση ευκαιρία επέκτασης και γι' αυτό δεν ήταν πρόθυμος να απειλήσει, να διακόψει τη στρατιωτική βοήθεια. Οι Τούρκοι θα μπορούσαν να σχηματίσουν ότι η αμερικάνικη αποδοκιμασία δεν θα ήταν τόσο έντιμη για να τους αναγκάσει κιόλας να μην προχωρήσουν το δεύτερο Αττίλα. Και δεν σταμάτησαν. Ο Μακάριος άργησε να επιστρέψει. Έφυγε από την Κύπρο στις 15 Ιουλίου, επέστρεψε στις 7 Δεκεμβρίου του 1974. 5 μήνες. Όχι 6 για την ακρίβεια, αλλά δεν αλλάζει το επιχείρημα. Στο ενδιάμεσο, ο δεύτερος Αττήλας ολοκλήρωσε την κατοχή και το ερώτημα ήταν εύλογο. Και είναι εύλογο. Αν είχε επιστρέψει αμέσως μετά την πτώση του Σαμψόν, με την νομιμότητά του να αποκαθίσταται επί τόπου, θα είχε αφαιρεθεί από την Τουρκία το τελευταίο ίχνος προσχήματος για το δεύτερο Αττήλα? Η απάντηση των αρχείων είναι ότι η καθυστέρηση επιδιώχθηκε. Ο Κίσινγκερ πάλεψε ενεργά για να αναβάλει την επιστροφή του Μακάριου. Και τον Νοέμβριο του 1974, ο πρέσβης της Βρετανίας γράφει: από τον Κίσινγκερ είχα καταλάβει ότι δεν είχε πολλές ελπίδες να αναβάλει την επιστροφή του Μακάριου. Στη συνάντηση 20 Ιουλίου, μια αμερικάνικη εκδοχή λύσης ήταν να αντικατασταθεί ο Σαμψόν από ένα τρίτο μέρος που θα είχε αρχικές συνταγματικές ρυθμίσεις, τον Κληρίδη. Με τίμημα την αποχώρηση του Μακάριου, ο προτινόμενος αντικαταστάτης ήταν διαρκώς ο Κληρίδης, τον οποίον θα αποκαλούσε αργότερα εκείνον τον Κληρίδη ως προδότη. Πρέπει να πούμε, ο Κληρίδης υπηρέτησε στη Βρετανική ΡΑΦ ως πιλότος. Ο Μακάριος λοιπόν δεν είναι απλώς θεατής της καθυστέρησης. Τηρούσε με τα λόγια των Αμερικάνων το μέγιστο περιθώριο ελιγμών, δεν έδινε γραπτή εγκύρηση στις διαπραγματεύσεις και στην διαπραγματευτική θέση της Αθήνας Λευκωσίας. Ήταν εμποδισμένος. Και το βάρος αναβολής, όπως δείχνουν τα έγγραφα, το κράτησε κυρίως στο χέρι που ήθελε πρώτα να δει πώς εξορροπούνται οι δυνάμεις και που φρόντισε να εξορροπηθούν υπέρ της Τουρκίας πριν αφήσει τον νόμιμο πρόεδρο να επιστρέψει κανένα στο νησί. Επίσης, τα αμερικάνικα έγγραφα δείχνουν πόσο ελεγχόμενη ήταν και αυτή η επιστροφή.
Η εκτίμηση του Defense Intelligence Agency, λίγο πριν τις 7 Δεκεμβρίου, γράφει ψυχρά. Ο Μακάριος επιστρέφει, αλλά κρατά ένα περιθώριο ελιγμών και δεν έχει δώσει γραπτή έγκριση στην κοινή διαπραγματευτική θέση. Η ΕΟΚΑΒ και η Εθνική Φρουρά ανταποκρίνονται στην Αθήνα, η οποία στήριξε την επιστροφή. Και η πρόταση κλειδί: η Αθήνα θα αποσύρει τη στήριξή της αν ο Μακάριος αθετήσει τις συμφωνίες που έκανε για να εξασφαλίσει την επιστροφή του. Άρα, ο Εθνάρχης Καραμαλής, που είπε ότι η Κύπρος είναι μακριά, ήξερε ήδη και συμμετείχε σε αυτή την προδοσία. Να επιστρέψει δηλαδή ο νόμιμος πρόεδρος δεμένος σε ένα νησί ειδικωμένο στα δύο. Μέχρι το τέλος ο Κίσινγκερ παλεύει να αναβάλει αυτή την επιστροφή. Θα σας πω ότι αύριο στην εκπομπή και από τα ντοκουμέντα και τα αρχεία πως ο Εθνάρχης Καραμαλής επευλήθηκε με την πίεση των Αμερικανών να ηγηθεί ή να δημιουργήσει μάλλον την Εθνική Ριζοσπαστική Ένωση, τη γνωστή ΕΡΕ. Τώρα, η απάντηση λοιπόν ξεκινά από εκεί που ξεκινήσαμε, το κλειδί. Ο Μάλισον, διαβάζοντας λοιπόν τα βρετανικά αρχεία, δείχνει ότι σε όλη τη διάρκεια της κρίσης και για δεκαετίες μετά, η κύρια βρετανική έγνοια ήταν η κυριαρχία της απεικρατικής της αντίληψης, ακροτήρη και δικαίεια. Η Βρετανία μετά την καταστροφή θέλησε να αποχωρήσει από τις βάσεις. Όχι. Ο Κίσινγκερ διαμαρτυρήθηκε. Και γιατί αυτό θα υπονόμευε τα συμφέροντα στη Μέση Ανατολή. Και έτσι λοιπόν το 1976 πριν φύγει ο Κίσινγκερ παρουσίασε την πρωτοβουλία αρχών για την επανένωση της Κύπρου. Μια πρωτοβουλία που, όπως τεκμηριώνει ο Μάλισον, θεμελίωνε την αποτυχία. Επιβεβαίωνε τις ίδιες συνθήκες του 1960, που ακόμα και ο Κίσινγκερ τις θεωρούσε αποτυχημένες, διασφάλιζε τη συνέχιση των Βρετανικών βάσεων και το αποτέλεσμα ήταν πάνω από 40 και τώρα πια 52 χρόνια άκαρπων διαπραγματεύσεων, μέσα από τις οποίες όμως η Τουρκία εδραίωσε την κατοχή και άλλαξαν επανόρθωτα τη δημογραφία του νησιού. Το σχέδιο Ανάν του 2004 και το σχέδιο το σημερινό του 2026 είναι απόγονος αυτής της λογικής. Ένα νησί χρήσιμο ως βάση, ένα κράτος σχεδιασμένο να μην λειτουργεί, δύο κοινότητες που σμπρώθηκαν στη διαίρεση με προβοκάτσιες και βόμβες υπό ξένη σημαία, μια μεραρχία που αποσύρθηκε, τροπολογίες ενθαρρυμένες από το ίδιο χέρι που θα τις χρησιμοποιούσε ως δικαιολογία, ένα πραξικόπημα που έδωσε το πρόσχημα, ένα πόλο που έπρεπε να ζήσει για να νομιμοποιήσει τα τετελεσμένα, μια αποκατάσταση τάξης που αγνοήθηκε, ένα δεύτερο Αττήλα που επιτράπηκε και 5 μήνες καθυστέρηση που εξασφάλισαν όλα όσα χρειαζόντουσαν. Στο τέλος της αλυσίδας, οι βάσεις παρέμειναν, η Τουρκία εδραιώθηκε, η νότια πτέρυγα του ΝΑΤΟ διατηρήθηκε, κανένας από τους μεγάλους δεν έχασε. Μόνο εμείς οι Έλληνες και οι Κύπροι που ήμασταν τα εξελαστήρια θύματα. Και εδώ υπάρχει ένα αποκαλυπτικό έγγραφο της όλης υπόθεσης, γιατί δεν αφορά τον Κίσινγκερ, αλλά τον πραγματικό δικαιούχο. Το Βρετανικό Υπουργείο Εξωτερικών, εξετάζοντας ποιες συνθήκες στην Κύπρο διατηρούν καλύτερα την απεριόριστη χρήση της, κατέληξε ότι μια πρόωρη λύση ίσως δεν βοηθά και ίσως δεν βοήθησε και η κατάρρευση σε σύγκρουση και ότι τα συμφέροντά μας εξυπηρετούν καλύτερα με τη συνέχιση της πορείας προς μια λύση χωρίς την πρόωρη προοπτική αύξηση. Αργά και μελετημένα. Η επίσημη βρετανική πολιτική ήταν το Κυπριακό να πηγαίνει διαρκώς προς μια λύση που δεν θα έπρεπε ποτέ να φτάσει. Να μπαίνει ένα πρόβλημα άλυτο και τη συνέφερε. Ένα νησί μοιρασμένο, όπως και τη συμφέρει τώρα, και όχι μόνο. Δεν αναφέρεται μόνο στη Βρετανία. Και δεν θεωρεί συνωμοσίες. Είναι το πρακτικό των ίδιων των διπλωματών από τα δικά τους αρχεία. Αυτά είχα να σας πω, φίλες και φίλοι, για σήμερα.